Τι είναι η Amway λοιπόν? Με απλά λόγια, η Amway σας ανταμείβει για την πώληση προϊόντων και το σπονσοράρισμα άλλων ως ιδιοκτήτες επιχείρησης Amway που κάνουν το ίδιο. Ας γνωρίσουμε τον Ζακ. Μόλις ξεκίνησε συνεργασία του με την Amway. Πραγματοποιεί την πρώτη του παραγγελία πληρώνοντας σε τιμή χονδρικής. Τέλεια! Ο Ζακ παραλαμβάνει τα προϊόντα, τα οποία είναι πολύ καλά. Του αρέσουν τα προϊόντα της Amway, όλα με εγγύηση ικανοποίησης 90 ημερών. Πραγματικά τέλεια! Ο Ζακ μιλάει για τα νέα του προϊόντα στην οικογένεια, τους φίλους και τους ανθρώπους που συναντά. Και κάποιοι θέλουν να τα δοκιμάσουν. Οπότε κάνει μια πώληση. Wow! Ο Ζακ μόλις κέρδισε ένα άμεσο εισόδημα. Αποκτά άμεσο κέρδος πουλώντας την προτιμόμενη τιμή λιανικής. Τέλεια! Έτσι ο Ζακ ενθουσιάζεται ακόμη περισσότερο και μαθαίνει όσα περισσότερα μπορεί σχετικά με το πρόγραμμα ανταπόδοσης της Amway, το οποίο με απλά λόγια σημαίνει αγορά προϊόντων, πώληση των προϊόντων και σπονσοράρισμα άλλων για να κάνουν το ίδιο. Ο Ζακ μιλάει για τα χρήματα που κερδίζει και το πώς λειτουργεί το πρόγραμμα στην οικογένειά του, τους φίλους του και τους ανθρώπους που συναντά. Έτσι ο Ζακ τους εξηγεί το πρόγραμμα, γίνεται σπονσοράς τους στην επιχείρηση και τους δείχνει πώς λειτουργεί το σύστημα. Όλη η ομάδα είναι ενεργοί αγοράζοντας τα προϊόντα, πουλώντας τα και κάνοντας το σπόνσορα σε άλλους. Επιτυγχάνουν ένα στόχο, παίρνουν ένα μπόνους και τότε αρχίζουν να γίνονται πράγματα. Όσο καλύτερα τα αποτελέσματα, τόσο μεγαλύτερες οι ανταμοιβές, καθώς και το λιανικό κέρδος τους, ενώ αρχίζουν να λαμβάνουν μηνιαία μπόνους και να πληρούν τις προϋποθέσεις για να λαμβάνουν πληρωμές σε μετρητά της μιας φοράς. Μέχρι και επαγγελματικά ταξίδια σε εξωτικούς προορισμούς με όλα τα έξοδα πληρωμένα. Γιατί δεν το ανακάλυψαν νωρίτερα αυτό? Καθώς η ομάδα του Ζακ μαθαίνει τα πάντα σχετικά με το σπονσοράρισμα, την πώληση και τη λειτουργία μιας επιχείρησης, δεν είναι μόνοι τους. Ναι, θέτουν τους δικούς τους στόχους και το δικό τους ρυθμό, αλλά έχουν την πλήρη υποστήριξη της δωρεάν διαδικτυακής εκπαίδευσης, του μάρκετινγκ, της εξυπηρέτησης πελατών και των έμπειρων ηγετών της Amway που χτίζουν τη δική τους επιχείρηση Amway. Βλέπετε, ο Ζακ και η ομάδα έγιναν ιδιοκτήτες επιχείρησης Amway, ABO, συμμετάσχοντας μαζί με πάνω από 3,5 εκατομμύρια άλλους ιδιοκτήτες επιχείρησης Amway σε πάνω από 80 χώρες. Έγιναν μέλος μιας επιτυχημένης επιχείρησης που αναπτύσσεται με τη μία επιτυχία να ακολουθεί την άλλη για πάνω από 50 χρόνια. Αυτή είναι η Amway λοιπόν και είναι τόσο απλό.